Απονομή πράσινου μπερέ. Ο Επιλοχίας θα μας σώσει από τους Τούρκους αυτοί. Κωνσταντίνος Άγγελος! Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Πεζονάφης Αρайлης Λιανός! Πεζονάφης Αντωνίου Σωτήριος! Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Πεζονάφης Κουσμωτός Παναγιώτης! Σιμωνιάς Γεώργιος! Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Τώρα δεν τραβάει. Πεζονάφης Αγουσιώνης! Ευχαριστώ! Πεζονάφης Βολκής Ραφαήλ! Πεζονάφης Βολκής Αγιώνιος! Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Πεζονάφης Ράμος Κωνσταντίνος! Πεζονάφης Κόμπρας Γεράσιμος! Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Πεζονάφης Αμάρτης Αναστάσεων! Ευχαριστώ! Πεζονάφης Νέατος Γεωργιός! Ευχαριστώ! Πεζονάφης Δημητρέας Λεόντιος! Ευχαριστώ! Πεζονάφης Αμαζιάννης! Ευχαριστώ! Πεζονάφης Αραναπόπουλος Βασίλειος! Ευχαριστώ! Πεζονάφης Μαμακάς Παναγιώτης! Πεζονάφης ο Γράμμος Ζώμολος! Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Πεζονάφης Καλιανός Γεώργιος! Πεζονάφης Αγίος Λιανός! Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Πεζονάφης Κοντός Νικόλα! Πεζονάφης Κουσαγιώτης Μιχαήλ! Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Πεζονάφης Μητρόλος Βασίλειος! Πεζονάφης Αλεξόπουλος Δημήτριος! Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Πεζονάφης Κορονάκης Ηλίας! Πεζονάφης Νικολάου Αντώνιος! Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Μεγάλο κεφάλι να σου χείλει το κεφάλι. Πεζονάφης Κωνσταντίνος!
Πεζονεύτης Αποστόλης Δημήτριος! Ευχαριστώ! Πεζονεύτης Παπαγγελής Δημήτριος! Ευχαριστώ! Πεζονεύτης Παπαδόλος Κωνσταντίνος! Ευχαριστώ! Πεζονεύτης Καριάλης Αναστάσιος! Πεζονεύτης Κοπέλας Μαραγιώτης! Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Πεζονεύτης Γιάννης Βασίλειος! Πεζονεύτης Καριάλης Κωνσταντίνος! Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Πεζονεύτης Καβαλίδης Νικόλαος! Πεζονεύτης Καβαλίδης Κωνσταντίνος! Ευχαριστώ! Πεζονεύτης Καραπέτης Αλέξανδρος! Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Πεζονεύτης Τσαρούπης Γεώργιος! Πεζονεύτης Νέος Παναγιώτης! Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Πεζονεύτης Μανδράκης Αθανάσιος! Πεζονεύτης Ερώνης Δημήτριος! Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Πεζονεύτης Κεντριόμενος Γιώργιος! Πεζονεύτης Κοντοχρήστος Παναγιώτης! Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Πεζονεύτης Ακατιανός Παναγιώτης! Πεζονεύτης Παναγιώτης Βασκαντός! Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Πεζονεύτης Κρυόπουλος Παναγιώτης! Καρκίδα! Πεζονεύτης Κασμάριος! Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Φάνηκε γνωστό το. Πεζονεύτης Νίνος Νικολάος! Ευχαριστώ! Πεζονεύτης Θαμένος Σπυρίδων! Ευχαριστώ! Απονομή διακριτικού και τιμητικού διπλώματος στους 3 προτέστατες στην προκεχωρημένη εκπαίδευση νεοσυλλέκτων. Πεζοναύτης Καλιανέζος Γεώργιος. Πεζονεύτης Καλιανέζος Γεώργιος!
Ευχαριστώ! Πεζοναύτης Τζουμπουρλής Σπυρίδων. Ευχαριστώ! Πεζοναύτης Ημιόπουλος Γεώργιος. Πεζοναύτης Ημιόπουλος Γεώργιος. Ευχαριστώ! Ανάγνωση ημερησίας διαταγής μονάδος. Τάγμα! Προσοχή! Ημερήσια διαταγή τάγματος της 14ης Μαρτίου 2014. Ημί! Ανάπαυση! Εντεμοσιολογότατε, κύριε Συνταγματάρχα της Ελλάδας της 52 ταξιαρχίας πεζοναυτών, κύριε Δήμαρχε Αυλώνα, αξιωματικοί, υπαξιωματικοί πεζοναύτες, κυρίες και κύριοι συγγενείς και φίλοι των πεζοναυτών. Οι αξιωματικοί, υπαξιωματικοί και πεζοναύτες του Τάγματος υποδέχονται σήμερα γεμάτη περηφάνεια και θαυμασμό τους νέους πεζοναύτες. Τα νέα παιδιά που μέσα σε 3 εβδομάδες μυρής εκπαίδευσης, με περίσσια υπομονής και δύναμης, μαθαίνησαν για άλλη μια φορά τη δύναμη της ελληνικής ψυχής και έγιναν σκληροί πεζοναύτες. Αξίζεται αναμφίβολα, νέοι πεζοναύτες, να φέρετε ως κάθισμα κεφαλής τον ένδοξο πράσινο μπερέ του ελληνικού στρατού. Σε μια εποχή που αναζητείται η ελπίδα και απαιτείται η προσπάθεια, εσείς οι νέοι πεζοναύτες επιλέξατε τον δύσκολο δρόμο της αρετής και τόλμης, διαδεχόμενοι όλους αυτούς που στο παρελθόν πίστεψαν στα ιδανικά που πρεσβεύει η Ελλάδα και ο λαός της, παραδίνοντάς μας την ελευθερία μας. Τρέχοντας το πρωί 8 χιλιόμετρα, πυροβολώντας ημέρα και νύχτα και περπατώντας το βράδυ 20 χιλιόμετρα με πλήρη φόρτο, τραγουδώντας και σφίγγοντας τα δόντια, εκπαιδευτήκατε, επιβληθήκατε του φόβου της αποτυχίας και καταφέρατε να πραγματοποιήσετε ίσως το πρώτο όνειρο της ζωής σας. Συγχαίρω τον διοικητή του Τπένιπο Λογαγό Πεζικού Κουλτούρα Κοσμά, τους εκπαιδευτές για την άψογη εκτέλεση των καθηκόντων τους. Φυσικά συγχαίρω τις οικογένειες και τους φίλους που δικαιούνται να είναι υπερήφανοι για τα παλικάρια που εντάσσονται στο τάγμα μας. Σας διαβεβαιώνουμε ότι τα παιδιά και οι φίλοι σας είναι έτοιμα να εξασφαλίσουν εδαφική ακεραιότητα της πατρίδας σε ειρήνη και πόλεμο. Οι αξιωματικοί και υπαξιωματικοί του τάγματος θα είναι πάντα στη διάθεσή σας για κάθε ανησυχία ή αδικία που θα διαπιστώσετε. Νέοι πεζοναύτες, να χαρείτε τη μικρή άδεια σας και να επιστρέφετε πάντα στο 575 μέχρι και την απόλυσή σας ασφαλείς και χαρούμενοι. Σας καλωσορίζουμε στην οικογένεια του 575 και της 32 ταξιαρχίας πεζοναυτών και σας καλώ να αναφωνήσετε. Ζήτω οι πεζοναύτες! Ζήτω! Ζήτω ο στρατός! Ζήτω! Ζήτω η Ελλάδα! Ζήτω! Ταγμά! Προσοχή! Τιμή! Ανάπαυση! Σύντομος χαιρετισμός από τον επιτελάρχη της 32 ταξιαρχίας πεζοναυτών συνταγματάρχη Πεζικού κ. Σπυρίδων Ντόμπρο. Τάγμα! Προσοχή! Τιμή! Ανάπαυση! Δημοσιολογιότατε, αγαπητοί αξιωματικοί υπαξιωματικοί, κυρίες και κύριοι. Σήμερα, μετά από επίμονη και συνεχή προσπάθεια,
ολοκλήρωσαν την τυχαία την εκπαίδευσή τους στο τμήμα προκειμένης εκπαίδευσης των διασυλλέκτων